Παγκόσμια ημέρα σκλήρυνσης κατά πλάκας. Τετάρτη 25 Μαΐου 2016. Γιορτή. Μα γιατί είναι γιορτή? Είναι γιορτή επειδή εκτός από μας που έχουμε μάθει να μην κρυβόμαστε και να αναφερόμαστε στην όσο ανοιχτά, υπάρχουν πολλοί συνασθενείς που δυσκολεύονται. Οι λόγοι είναι κυρίως προσωπικοί. Ίσως ο βασικότερος είναι η σκέψη της απόρριψης, της επίκρισης, της μη αποδοχής. Ο καθένας βιώνει τον ανήφορο με το δικό του τρόπο και είναι εντελώς δικός του. Όμως μέσω αυτής της κινητοποίησης υπάρχει η πιθανότητα να μην βλέπει μπροστά του τόσα εμπόδια. Είναι γιορτή επειδή την επομένη της Τετάρτης ίσως υπάρξει έστω και ένας άνθρωπος με σκλήρυνση κατά πλάκας που θα πάρει θάρρος και θα εκφραστεί, θα βγει έξω και θα μιλήσει για το πρόβλημά του. Είναι γιορτή επειδή την επομένη της Τετάρτης ίσως υπάρξει έστω και ένας άνθρωπος που θα ευαισθητοποιηθεί και θα σκεφτεί πέρα από το εγώ του. Θα ακούσει και θα σεβαστεί το συνάνθρωπο που πάσχει από σκλήρυνση κατά πλάκας.